Αν έχεις λόξιγκα και θες να σταματήσει, κάνε αυτό. Ξέχνα όλες τις μεθόδους, το να πιείς νερό, το να σε τρομάξουν, το να φοροπηδάς το ένα πόδι και κάνε απλά αυτό. Πάρε βαθιά εισπνοή από τη μύτη και χωρίς να εκπνεύσεις, πάρε μια δεύτερη εισπνοή και χωρίς να εκπνεύσεις, πάρε μια τρίτη εισπνοή και κράτησε την περίπου 15 δευτερόλεπτα. Μετά μπορείς να εκπνεύσεις αργά. Αν θες να μάθεις τι είναι ο λόξιγκας, από τι προκαλείται, γιατί νιώθεις πόνο, ποιες είναι οι πιο επικρατούσες θεωρίες πάνω στον λόξιγκα, γράψτε μου στα σχόλια.